έχεις αναρωτηθεί ποτέ αν αυτό που αποκαλείς εαυτό είναι όντως αυτό που είσαι? Αν το σώμα, η ιστορία και η σκέψη σου δεν είναι η αλήθεια σου, αλλά απλώς η επιφάνειά της? Ή ίσως ότι η αίσθηση ότι είσαι περιορισμένος είναι μια παρεξήγηση που έμαθες πολύ νωρίς? Γεια σου, είμαι ο Κοσμικός Αφηγητής και αυτό είναι το κανάλι μου, το Κοσμικό Φως. Βρες μια ήσυχη γωνιά, χαμήλωσε τα φώτα, φόρα ακουστικά και ακολούθησέ με σε ένα ταξίδι πέρα από τις λέξεις. Αν βρίσκεις ενδιαφέρουσες την φιλοσοφία, την ψυχολογία και την επιστήμη, με μία μικρή δόση μυστικισμού, μην ξεχάσεις να κάνεις εγγραφή. Σήμερα θα μιλήσουμε για την πιο βαθιά ψευδαίσθηση της ανθρώπινης εμπειρίας. Την ταύτιση με την ύλη, με το σώμα και τη μορφή και τι συμβαίνει όταν αυτή η ταύτιση αρχίζει να χαλαρώνει. Μείνε μέχρι το τέλος, γιατί αυτό που θα μοιραστούμε δεν είναι γνώση για να την πιστέψεις, αλλά αναγνώριση που μπορεί να αλλάξει τον τρόπο που βιώνεις το σώμα σου, τον χρόνο και την ίδια σου τη ζωή. Ας ξεκινήσουμε. Από τη στιγμή που γεννήθηκες, έμαθες να απαντάς σε μία ερώτηση χωρίς να σου τεθεί ποτέ. Ποιος είσαι? Και η απάντηση δόθηκε για σένα πολύ νωρίς. Ένα όνομα δεμένο σε ένα σώμα, μία ιστορία φτιαγμένη από μνήμες, ρόλους, εμπειρίες και γεγονότα. Έμαθες να δείχνεις το σώμα σου και να λες «εγώ», να κοιτάς τις σκέψεις σου και να πιστεύεις ότι σε ορίζουν, να νιώθεις τα συναισθήματά σου και να θεωρείς πως είναι η ταυτότητά σου. Ο κόσμος γύρω σου ενίσχυσε αυτή την αφήγηση. Τα πάντα έμοιαζαν σταθερά, στέρεα, ξεχωριστά. Το σώμα σου είχε όρια. Οι άλλοι είχαν σώματα διαφορετικά από το δικό σου. Τα αντικείμενα είχαν βάρος, διάρκεια, θέση στον χώρο. Έτσι γεννήθηκε σιωπηλά μια βεβαιότητα. Είμαι αυτό το σώμα μέσα σε έναν κόσμο από άλλα σώματα και πράγματα. Και μέσα σε αυτή τη βεβαιότητα άρχισαν να σχηματίζονται οι πρώτοι περιορισμοί. Το σώμα γερνά. Το σώμα κουράζεται. Το σώμα πονά. Το σώμα φοβάται να χαθεί. Και επειδή πίστεψες ότι είσαι το σώμα, κάθε απειλή προς αυτό έγινε απειλή προς εσένα. Κάθε αλλαγή έγινε φόβος. Κάθε απώλεια έγινε υπαρξιακός κίνδυνος. Όμως αυτή η ταύτιση, όσο φυσική κι αν φαίνεται, δεν είναι αλήθεια. Είναι μια εκπαίδευση. Ένας τρόπος να αντιλαμβάνεσαι την ύπαρξη, όχι η ίδια η ύπαρξη. Δεν είναι ότι έκανες κάτι λάθος, είναι ότι έμαθες να βλέπεις τον εαυτό σου μέσα από τη μορφή και όχι μέσα από αυτό που τη ζωντανεύει. Και εδώ γεννιέται η πρώτη ρογμή, γιατί αν παρατηρήσεις προσεκτικά θα δεις ότι το σώμα σου αλλάζει συνεχώς. Τα κύτταρα ανανεώνονται, οι αισθήσεις μεταβάλλονται, οι σκέψεις έρχονται και φεύγουν, τα συναισθήματα κινούνται σαν κύματα. Κι όμως κάτι μέσα σου παραμένει. Κάτι που παρατηρεί όλες αυτές τις αλλαγές χωρίς να αλλάζει μαζί τους. Αν ήσουν πραγματικά το σώμα, θα χανώσουν κάθε φορά που αυτό αλλάζει. Αν ήσουν η σκέψη σου, θα εξαφανιζώσουν κάθε φορά που σιωπούν. Κι όμως είσαι εδώ. Ίσως λοιπόν η ερώτηση δεν είναι ποιος είμαι. Ίσως η πιο ειλικρινής ερώτηση είναι ποιος είναι αυτός που γνωρίζει ότι υπάρχει σώμα. Και αυτή η ερώτηση δεν ζητά απάντηση ακόμα, ζητά μόνο να μείνει ανοιχτή. Κοίτα γύρω σου αυτή τη στιγμή, το δωμάτιο στο οποίο βρίσκεσαι, τα αντικείμενα, το πάτωμα, η τύχη, όλα μοιάζουν σταθερά, ακίνητα, απολύτως πραγματικά. Ακόμα και το σώμα σου δίνει την αίσθηση της βεβαιότητας. Έχει βάρος, έχει όρια, καταλαμβάνει χώρο. Η εμπειρία λέει ξεκάθαρα, αυτό είναι ύλη. Όμως αυτή η βεβαιότητα βασίζεται αποκλειστικά σε αυτό που φαίνεται, όχι σε αυτό που είναι. Αν πλησίαζες πιο κοντά, όχι με τα μάτια αλλά με την κατανόηση, η εικόνα θα άρχιζε να αλλάζει. Το σώμα δεν είναι ένα ενιαίο πράγμα, είναι μια ασταμάτητη διαδικασία. Κύτταρα που γεννιούνται και πεθαίνουν, μόρια που σχηματίζονται και διαλύονται, άτομα που δεν μένουν ποτέ ακίνητα ούτε για μία στιγμή. Αυτό που αποκαλείς σώμα δεν είναι ένα αντικείμενο,
Είναι ένα γεγονός που συμβαίνει ξανά και ξανά και όσο πιο βαθιά πηγαίνεις τόσο λιγότερη ύλη βρίσκεις. Όχι κενό όπως το φαντάζεται ο νους, αλλά κίνηση, δόνηση, σχέσεις. Αυτό που φαίνεται συμπαγές δεν είναι παρά ένα μοτίβο που επαναλαμβάνεται τόσο γρήγορα ώστε ο νους το μεταφράζει ως σταθερότητα. Το ίδιο συμβαίνει με τα πάντα. Το τραπέζι, η καρέκλα, ο αέρας, το φως. Δεν είναι πράγματα με την έννοια που έμαθες. Είναι ρυθμοί, είναι συχνότητες, είναι ενέργεια σε διαφορετικές μορφές έκφρασης. Και το μόνο που δημιουργεί την αίσθηση της διαχωρισμένης ύλης είναι ο τρόπος που τις αντιλαμβάνεσαι. Ακόμα και η επαφή δεν είναι αυτό που νομίζεις. Το χέρι δεν αγγίζει πραγματικά το αντικείμενο. Τα πεδία απλώς συναντιούνται, αντιστέκονται, συντονίζονται. Η αίσθηση της στερεότητας γεννιέται από αλληλεπίδραση, όχι από συμπαγή ουσία. Και εδώ αρχίζει να ραγίζει κάτι βαθύτερο. Αν ο κόσμος δεν είναι όσο σταθερός φαίνεται, αν το σώμα δεν είναι όσο συμπαγές νιώθει, τότε ίσως και οι περιορισμοί που απέδωσε σε αυτά δεν είναι απόλυτοι. Ίσως δεν ζεις μέσα σε έναν σκληρό αμετακίνητο κόσμο ύλης. Ίσως κινείσαι μέσα σε ένα πεδίο που διαρκώς αλλάζει μορφή ανάλογα με το πώς το συναντάς. Και αν αυτό ισχύει για τα πάντα γύρω σου, τότε πρέπει να ισχύει και για εσένα. Γιατί αν το σώμα είναι διαδικασία και όχι αντικείμενο, αν η ύλη είναι κίνηση και όχι πράγμα, τότε το ερώτημα αλλάζει ξανά. Δεν είναι πια μέσα σε τι ζω. Είναι. Τι είναι αυτό που κινείται μέσα σε όλα αυτά? Και αυτή η ερώτηση μας οδηγεί πιο βαθιά, όχι στη θεωρία, στην εμπειρία. Υπάρχει ένα σημείο όπου η σκέψη σταματά να βοηθά. Όχι επειδή είναι λάθος, αλλά επειδή φτάνει μέχρι εκεί που μπορεί. Από εδώ και πέρα δεν χρειάζεται να καταλάβεις κάτι. Χρειάζεται να το παρατηρήσεις. Για μια στιγμή φέρε την προσοχή σου στο σώμα σου. Όχι στην εικόνα του, ούτε στην ιδέα του. Στην άμεση αίσθηση υπάρχει βάρος, υπάρχει θερμότητα, υπάρχει μια αίσθηση παρουσίας. Αλλά αν προσπαθήσεις να βρεις πού ακριβώς τελειώνει αυτή η αίσθηση και πού αρχίζει ο κόσμος γύρω σου, κάτι περίεργο συμβαίνει. Το όριο δεν είναι ξεκάθαρο. Το δέρμα μοιάζει να ορίζει το σώμα, αλλά στην εμπειρία δεν υπάρχει γραμμή. Υπάρχει απλώς αίσθηση, πίεση, κίνηση, ροή. Ο αέρας που ακουμπάς έχει την ίδια ποιότητα εμπειρίας με το σώμα που ακουμπιέται. Ο ήχος μπαίνει μέσα σου χωρίς να περνά από πόρτα. Το φως γίνεται μέρος σου τη στιγμή που το αντιλαμβάνεσαι. Και τότε αρχίζεις να καταλαβαίνεις κάτι χωρίς να το σκέφτεσαι. Το σώμα δεν είναι ένα κλειστό αντικείμενο. Είναι ένα πεδίο εμπειρίας μέσα σε ένα μεγαλύτερο πεδίο. Η ιδέα ότι το σώμα είναι μέσα στον κόσμο είναι απλώς μια συνήθεια σκέψης. Στην άμεση εμπειρία το σώμα συμβαίνει μαζί με τον κόσμο. Δεν υπάρχει πρώτα το ένα και μετά το άλλο. Υπάρχει μια ενιαία ροή που άλλοτε βιώνεται ως εγώ και άλλοτε ως όχι εγώ. Και εδώ εμφανίζεται μια λεπτή αλλά καθοριστική μετατόπιση. Αν το σώμα είναι πεδίο και όχι όριο, τότε αυτό που είσαι δεν περιορίζεται στη μορφή του. Το σώμα γίνεται τρόπος έκφρασης, όχι ταυτότητα. Γίνεται σημείο εστίασης, όχι κλουβί. Γι' αυτό και οι πιο έντονες στιγμές της ζωής σου δεν είχαν όρια. Όταν έχασες την αίσθηση του χρόνου, όταν ένιωσες πλήρης χωρίς λόγο, όταν ένιωσες βαθιά σύνδεση με κάποιον ή με τη φύση, εκείνες τις στιγμές δεν ένιωθες μέσα στο σώμα σου. Το σώμα απλώς δεν σε απασχολούσε. Δεν εξαφανίστηκε. Απλώς έπαψε να είναι το κέντρο της ταυτότητας. Και ίσως εδώ βρίσκεται ένα πρώτο ίχνος αλήθειας, ότι δεν είσαι αυτό που έχει σώμα, αλλά αυτό που βιώνει το σώμα ως εμπειρία. Το σώμα συνεχίζει να υπάρχει, να κινείται, να αισθάνεται, αλλά κάτι μέσα σου έχει αρχίσει να χαλαρώνει. Η ανάγκη να ορίζεσαι, η ανάγκη να προστατεύεσαι, η ανάγκη να κρατιέσαι σφιχτά από τη μορφή. Γιατί όταν το σώμα πάβει να είναι όριο,
ο κόσμος πάβει να είναι απειλή και τότε ανοίγεται ο επόμενος δρόμος, όχι προς τα έξω, προς τα μέσα, προς αυτό που παρατηρεί το πεδίο. Υπάρχει μια στιγμή που δεν κάνεις τίποτα ιδιαίτερο κι όμως όλα αλλάζουν, όχι επειδή πήρες απόφαση, αλλά επειδή κάτι μέσα σου μετακινήθηκε ανεπαίσθητα. Οι περισσότεροι πιστεύουν ότι δημιουργούν τη ζωή τους μέσα από πράξεις, αλλά οι πράξεις έρχονται πάντα δεύτερες. Πρώτα, δημιουργείς με αυτό που νιώθεις όταν κανείς δεν σε βλέπει, με τον τόνο της σκέψης σου, με την αίσθηση που κουβαλάς στο σώμα σου όταν λες «έτσι είναι τα πράγματα». Εκεί ακριβώς γεννιέται η πραγματικότητα, όχι στη στιγμή της επιθυμίας, αλλά στη στιγμή της εσωτερικής βεβαιότητας. Όχι όταν λες «το θέλω», αλλά όταν δεν αμφιβάλλεις πια ότι αξίζει να υπάρξει. Κάθε σου εμπειρία είναι απόκριση, όχι σε αυτά που λες, αλλά σε αυτά που θεωρείς φυσιολογικά, σε αυτά που έχεις αποδεχτεί ως πιθανό, ως επιτρεπτό, ως δικό σου. Γι' αυτό και πολλές φορές η ζωή δεν αλλάζει ακόμα και όταν προσπαθείς, γιατί το εσωτερικό σου σημείο αναφοράς παραμένει το ίδιο. Αλλάζει μόνο όταν αλλάξει η ταυτότητα από την οποία παρατηρείς τον κόσμο, όταν δεν βλέπεις πια τον εαυτό σου ως κάποιον που περιμένει, αλλά ως κάποιον που επιτρέπει, όχι ως κάποιον που ζητά, αλλά ως κάποιον που είναι ήδη ανοιχτός στη ροή. Αυτό το σημείο δεν συνοδεύεται από ενθουσιασμό, συνοδεύεται από ησυχία, από μια αίσθηση ότι δεν χρειάζεται να αποδείξεις τίποτα, ότι δεν χρειάζεται να πείσεις το σύμπαν, γιατί δεν είσαι απέναντί του. Και τότε αρχίζεις να δημιουργείς χωρίς προσπάθεια, όχι επειδή έμαθες το μυστικό, αλλά επειδή θυμήθηκες ποιος ήσουν πριν ξεχάσεις. Υπάρχει ένα σημείο στη ζωή που η προσπάθεια κουράζει περισσότερο από την ακινησία, όχι επειδή είσαι αδύναμος, αλλά επειδή προσπαθείς να πας κόντρα σε κάτι που ήδη ζητά να σε οδηγήσει αλλού. Η αντίσταση δεν μοιάζει πάντα με μάχη. Μερικές φορές μοιάζει με σκέψη που επαναλαμβάνεται, με ένα πρέπει που δεν έχει πια ψυχή, με μία ανάγκη να ελέγχεις το αποτέλεσμα για να νιώθεις ασφαλής. Και όμως, η πραγματική αλλαγή δεν ξεκινά όταν πιέζεις. Ξεκινά τη στιγμή που σταματάς να σφίγγεσαι. Όταν δεν προσπαθείς να διορθώσεις το τώρα, αλλά το επιτρέπεις. Όταν δεν ζητάς να φύγει το συναίσθημα, αλλά το ακούς. Σε αυτό το σημείο συμβαίνει κάτι παράξενο. Η ενέργεια που πριν ήταν μπλοκαρισμένη αρχίζει να κινείται, όχι γιατί έκανες περισσότερα, αλλά γιατί επιτέλους σταμάτησες να αντιστέκεσαι σε αυτό που είναι. Η αποδοχή δεν είναι παραίτηση, είναι ευθυγράμμιση, είναι το είμαι εδώ πριν το θέλω αλλού και μόνο τότε το επόμενο βήμα αποκαλύπτεται μόνο του. Υπάρχει μια λεπτή μετάβαση που οι περισσότεροι δεν προσέχουν τη στιγμή που σταματάς να ζητάς και αρχίζεις απλώς να είσαι. Όχι επειδή τα έχεις όλα, αλλά επειδή δεν είσαι πια χωρισμένος από αυτά. Το είμαι δεν είναι δήλωση δύναμης, είναι κατάσταση, είναι ο εσωτερικός τόπος από τον οποίο παρατηρείς τη ζωή χωρίς να την κυνηγάς. Εκεί όπου δεν χρειάζεται να αποδείξεις, να πείσεις, να πιέσεις. Όσο λειτουργείς από το θέλω, το μέλλον μοιάζει πάντα μακριά, σαν κάτι που πρέπει να κατακτηθεί. Όσο όμως εγκαθίστασες στο είμαι, ο χρόνος αλλάζει υφή. Το αύριο δεν σε τραβάει, σε πλησιάζει. Σε αυτό το σημείο οι πράξεις σου πάβουν να είναι άμυνα. Δεν κάνεις πράγματα για να καλύψεις έλλειμμα. Τα κάνεις επειδή εκφράζουν αυτό που ήδη βιώνεις μέσα σου. Και αυτή η διαφορά είναι αόρατη, αλλά καθοριστική. Η ζωή ανταποκρίνεται όχι στην πρόθεση, αλλά στη συχνότητα από την οποία κινείσαι. Στο πόσο φυσικό σου φαίνεται να υπάρξει κάτι καλό. Στο αν το σώμα σου είναι σε σύσπαση ή σε εμπιστοσύνη. Όταν το είμαι σταθεροποιείται, οι συμπτώσεις πυκνώνουν. Οι επιλογές ξεκαθαρίζουν.
Οι άνθρωποι ευθυγραμμίζονται ή απομακρύνονται χωρίς δράμα. Δεν νιώθεις πια ότι προσπαθείς να αλλάξεις τη ζωή σου. Νιώθεις ότι την ακολουθείς. Σαν να υπήρχε πάντα ένα ρεύμα και απλώς έπαψες να κολυμπάς αντίθετα. Αυτό είναι το σημείο όπου η δημιουργία γίνεται φυσική συνέπεια της παρουσίας σου, όχι κάτι που κάνεις, αλλά κάτι που συμβαίνει επειδή είσαι εδώ. Μέχρι τώρα μιλήσαμε για το σώμα, για την επίγνωση, για το είμαι. Αλλά υπάρχει ένα ακόμη επίπεδο πιο λεπτό και καθοριστικό, η σχέση σου με τη ροή. Όταν ζεις σαν χωριστός, σαν υλικό σώμα που πρέπει να επιβιώσει, κάθε εμπόδιο μοιάζει με τείχος. Κάθε αντίξωο γεγονός μοιάζει με επίθεση. Η ζωή σου γίνεται συνεχής προσπάθεια, συνεχής πίεση, συνεχής κούραση. Όταν όμως αναγνωρίζεις τον εαυτό σου ως ενέργεια, ως πεδίο, η αντίσταση αρχίζει να διαλύεται. Δεν σταματάς να συναντάς προκλήσεις, αλλά σταματάς να τους δίνεις βαρύτητα. Η ροή δεν είναι τεχνική, ούτε καν στάση σκέψης. Είναι φυσικό αποτέλεσμα της αναγνώρισης του ποιος πραγματικά είσαι. Όταν δεν υπάρχει χωριστό εγώ που παλεύει, το σύμπαν ανταποκρίνεται στην κίνηση της ενέργειάς σου. Τα γεγονότα οργανώνονται γύρω σου, χωρίς προσπάθεια, χωρίς πίεση, χωρίς ανησυχία. Η αίσθηση είναι σαν νερό που κινείται γύρω από πέτρες. Δεν προσπαθεί να τις μετακινήσει. Δεν αγωνίζεται. Απλώς ρέει συνεχώς, αέναα, χωρίς να χάνει τον εαυτό του. Και τότε αρχίζεις να καταλαβαίνεις κάτι που η λογική δυσκολεύεται να χωρέσει. Όταν σταματάς να αντιστέκεσαι, η ζωή δεν γίνεται πιο εύκολη, γίνεται πιο ακριβής. Όλα βρίσκουν τη θέση τους επειδή δεν υπάρχει πια αντίσταση που να τους εμποδίζει. Η ροή δεν είναι προορισμός, είναι τρόπος ύπαρξης και η στιγμή που τη νιώθεις μέσα σου, έστω και για λίγο, είναι το πρώτο βήμα για μια ζωή όπου όλα συμβαίνουν μαζί σου αντί να συμβαίνουν σε σένα. Υπάρχει μια στιγμή που η σκέψη σιωπά. Δεν την αναγκάζεις να σιωπήσει, απλώς σταματά να σε περιορίζει. Ο νους έχει ένα φυσικό ρόλο, να κατασκευάζει ιστορίες, να οργανώνει εμπειρίες, να εξηγεί. Και για χρόνια τον άφησες να είναι η κύρια αναφορά σου. Κάθε απόφαση, κάθε αίσθηση, κάθε επιλογή περνούσε μέσα από την ανάλυση, το πρέπει να ξέρω. Και όμως η πραγματική αλήθεια δεν είναι προϊόν σκέψης, είναι άμεση εμπειρία. Είναι αυτό που παρατηρεί πριν η σκέψη μπει στη μέση. Κλείσε τα μάτια σου για λίγο ή απλώς μαλάκωσε το βλέμμα σου. Νιώσε την επίγνωση που σε παρατηρεί τώρα. Μην την ονομάζεις, μην την κρίνεις. Απλώς παρατήρησε ότι υπάρχει αυτή η επίγνωση πριν εμφανιστούν οι λέξεις, πριν σχηματιστεί το σώμα σε σένα, πριν η ιστορία αρχίσει να σε ορίζει. Αυτό που παρατηρεί δεν έχει όριο. Δεν περιορίζεται από χρόνο, χώρο ή μορφή. Δεν δημιουργεί ούτε καταστρέφει. Απλώς υπάρχει και μέσα σε αυτή την ύπαρξη όλα εμφανίζονται και εξαφανίζονται. Και εδώ συμβαίνει το καθοριστικό. Όταν αρχίζεις να ταυτίζεσαι λιγότερο με το νου και περισσότερο με την άμεση επίγνωση, η εμπειρία σου αλλάζει. Οι σκέψεις γίνονται εργαλεία, όχι αφεντικά. Τα συναισθήματα περνούν αντί να σε κυριεύουν. Η ζωή δεν είναι πλέον σύγκρουση με τα γεγονότα, αλλά διάδραση με την ίδια την ενέργεια που τα εκδηλώνει. Η αναγνώριση είναι απλή, αλλά βαθιά. Δεν είσαι η σκέψη σου. Δεν είσαι οι ιστορίες που αφηγείσαι. Είσαι αυτό που βλέπει, νιώθει και γνωρίζει όλα αυτά, πριν καν εμφανιστούν. Και μόλις αυτή η αναγνώριση σταθεροποιηθεί, κάτι μέσα σου απελευθερώνεται. Δεν χρειάζεται πια να ελέγχεις ή να πιέζεις. Η ενέργεια ρέει, η ζωή ρέει. Και εσύ είσαι η ίδια η ροή, χωρίς να χάνεις τον εαυτό σου. Τώρα φτάνουμε σε κάτι πιο πρακτικό, πιο εμφανές. Τι συμβαίνει όταν αναγνωρίζεις τον εαυτό σου ως ενέργεια και όχι ως περιορισμένη ύλη. Όταν η ταυτότητά σου μετατοπίζεται, η ίδια η πραγματικότητα αντιδρά διαφορετικά. Δεν είναι μαγεία, δεν είναι τυχαίο.
η ενέργεια που εκπέμπεις, η βασική αίσθηση του ποιος είσαι, καθορίζει πώς οι πιθανότητες οργανώνονται γύρω σου. Σκέψου το έτσι. Κάθε κύτταρο του σώματός σου ακούει την ταυτότητα που βιώνεις. Όταν νομίζεις ότι είσαι χωριστός, περιορισμένος, ότι η ζωή είναι μια μάχη για επιβίωση, οι κυταρικές και οι ενεργειακές διαδικασίες ακολουθούν αυτό το σήμα. Το σώμα οργανώνεται γύρω από περιορισμούς, οι σχέσεις κολλούν, οι ευκαιρίες μοιάζουν μακριά, αλλά μόλις αναγνωρίσεις ότι είσαι ενέργεια, ότι η συνείδηση κινείται μέσα σε ένα συνεχές πεδίο, τα μοτίβα αλλάζουν αμέσως. Το σώμα σου αρχίζει να αντιδρά με ευληγησία, η ζωή ξεμπλοκάρει, οι συγκυρίες μοιάζουν να συνομωτούν υπέρ σου χωρίς προσπάθεια ή πίεση. Δεν χρειάζεται να πιέσεις για να αλλάξει κάτι. Η αλλαγή συμβαίνει ως φυσική αντίδραση της πραγματικότητας σε μια νέα συχνότητα, τη συχνότητα της αναγνώρισης σου. Σαν να είχε παγώσει το πεδίο γύρω σου και η απλή σου επίγνωση επαναφέρει την κίνηση, την ευθυγράμμιση, την ευκολία. Και η πιο βαθιά διαφορά δεν είναι αυτό που αλλάζει έξω, αλλά αυτό που αλλάζει μέσα σου. Η ζωή δεν φαίνεται πια σαν σειρά δυσκολιών. Τα εμπόδια γίνονται ευκαιρίες. Οι περιορισμοί αποκαλύπτονται ως προσωρινές εκδηλώσεις ενέργειας. Ακόμη και η υγεία, οι σχέσεις, η δημιουργικότητα, όλα αρχίζουν να απαντούν στο νέο σου πεδίο. Όσοι έχουν ζήσει αυτή την αναγνώριση περιγράφουν ένα κοινό μοτίβο. Η ζωή ρέει, αλλά όχι επειδή άλλαξαν οι νόμοι της. Ρέει επειδή η συνείδηση που την παρατηρεί έχει αλλάξει και η πραγματικότητα, πάντα ρευστή, πάντα ενεργειακή, απλώς ανταποκρίνεται. Η στιγμή που συνειδητοποιείς ότι είσαι ενέργεια και όχι μόνο ύλη, είναι η στιγμή που τα αδύνατα γίνονται δυνατά. Η στιγμή που η ζωή πάβει να είναι μάχη και γίνεται συμμετοχή. Και όλα αυτά συμβαίνουν τώρα, πριν προλάβεις να τα εξηγήσεις. Όλα όσα έχουμε πει οδηγούν σε ένα σημείο, την πλήρη αναγνώριση του ποιος είσαι πραγματικά. Όχι το σώμα, όχι οι σκέψεις, όχι οι ρόλοι, οι ιστορίες ή οι περιορισμοί που σου έχουν επιβληθεί. Είσαι η ενέργεια που κινεί και εκφράζει όλα αυτά και μόλις αυτή η αναγνώριση γίνει βιωματική, η ζωή αλλάζει με φυσικό τρόπο. Δεν χρειάζεται να προσπαθήσεις, να πιέσεις, να αναγκάσεις την αλλαγή. Η πραγματικότητα αρχίζει να οργανώνεται γύρω σου όπως το νερό ακολουθεί τη ροή χωρίς αντίσταση. Ξαφνικά, τα εμπόδια χάνουν τη βαρύτητά τους. Οι σχέσεις γίνονται καθρέφτες της ενέργειας σου. Οι ευκαιρίες που πριν φαίνονταν τυχαίες, τώρα εμφανίζονται ακριβώς τη στιγμή που η συνείδησή σου είναι έτοιμη να τις δεχτεί. Η υγεία, η δημιουργικότητα, η χαρά, η αυθονία, όλα ανταποκρίνονται στη συχνότητα που εκπέμπεις. Το πιο σημαντικό όμως δεν είναι η εξωτερική αλλαγή. Είναι η εσωτερική απελευθέρωση. Η αναγνώριση ότι δεν είσαι χωρισμένος από τίποτα. Ότι η ζωή δεν συμβαίνει σε σένα, αλλά μέσα από σένα. Κάθε στιγμή γίνεται πύλη. Κάθε αίσθηση, κάθε γεγονός, κάθε άνθρωπος είναι καθρέφτης της ενέργειας σου. Δεν χρειάζεται να εξηγήσεις τίποτα, ούτε να ελέγξεις. Απλώς βιώνεις. Απλώς είσαι. Και τότε καταλαβαίνεις, η ελευθερία που πάντα αναζητούσες δεν ήταν κάτι που έπρεπε να κατακτήσεις. Ήταν πάντα εδώ. Κρυμμένη πίσω από την ταυτότητα με το σώμα και τη σκέψη. Κρυμμένη πίσω από την αντίσταση και την ταύτιση με τη στερεότητα. Όταν αναγνωρίζεις την ενέργεια σου, όταν γίνεσαι η ίδια η ροή της ζωής, όλα όσα νόμιζες ότι χρειάζεσαι γίνονται φυσική συνέπεια. Η δήλωση που αλλάζει τα πάντα είναι απλή, αλλά βαθιά. Δεν είμαι το σώμα, δεν είμαι η σκέψη. Είμαι η ενέργεια που τα κινεί και τα εκφράζει. Είμαι συνείδηση που βιώνει τον κόσμο σε μορφή, αλλά δεν περιορίζομαι από τη μορφή. Απελευθερώνω την ταύτιση με τη στερεότητα και αναγνωρίζω τον εαυτό μου ως ζωντανή ενέργεια, αέναη, απεριόριστη, ελεύθερη. Αν νιώσεις αυτή τη δήλωση μέσα σου, όχι σαν ιδέα αλλά σαν άμεση εμπειρία,
Θα δεις ότι η ζωή σου δεν χρειάζεται πλέον να αλλάξει για να νιώσεις πλήρης. Η αλλαγή είναι μέσα σου. Η αναγνώριση είναι η πύλη. Και από αυτή την πύλη η ροή της ενέργειας γίνεται η πραγματικότητα που πάντα περίμενες. Αν αυτό το βίντεο άνοιξε ένα μικρό ρήγμα στην κατανόησή σου, μια στιγμή αναγνώρισης, γράψε στα σχόλια «Είμαι ενέργεια». Νιώσε την, κράτησέ την για λίγα λεπτά και δες πως η ζωή γύρω σου αρχίζει να ρέει διαφορετικά. Κάθε μικρή αναγνώριση είναι πύλη για περισσότερη ελευθερία, περισσότερη ροή, περισσότερη σύνδεση με το ποιος πραγματικά είσαι. Αν έφτασες μέχρι εδώ, θέλω να σου πω ένα μεγάλο ευχαριστώ που ήσουν συνοδοιπόρος στο ταξίδι μου. Αν έμαθες κάτι καινούριο από αυτό το βίντεο, μπορείς να κάνεις εγγραφή, να πατήσεις like ή να αφήσεις κάποιο σχόλιο. Αν θέλεις να συνεχίσεις το ταξίδι, σου προτείνω να δεις το βίντεο που εμφανίζεται τώρα στην οθόνη σου. Από όποιες συντεταγμένες του κόσμου κι αν μ' ακούς, να προσέχεις τον εαυτό σου και να πας στο καλό.